Όσο μπορείς αριστερά. Στα ίσα το τυπώνεις, στα ίσα. Εμένα. Πάμε πίσω. Όχι πολύ λίγο, πάμε λίγο. Βασίλη σχεδόν έχει βγει, αλλά λίγο μπροστά, δεν κάνει οτιδήποτε. Πάρε δύο φορά. Πάμε πίσω. Γκάζι. Δευτέρα πάνε. Πατήσει και να βάζει δευτέρα. Όχι έτσι, εγώ θα πέσει μέσα. Δεν ξέρω, να πας και μετά δεν έτσι για να πάρεις το πάλι. Εδώ, Αλέξη ήταν για το Discovery. Για πάνω. Κατάλαβε. Το θυμάμαι. Άπορες κάτω στα λεβέντια και αυτές ήταν για να βάλω. Δεν πήγαινα εκεί πέρα να βάλω. Το τρακτέρ! Έτσι να δώσει κάτι, πες να πάει με χώρα μας, είναι! Πρέπει να προχωρήσει και χωρίς να πάει. Δώσε λίγο κάτι, δώσε.